θα αποκλειστούμε στην Ιταλία. Λοιπόν, πάρτε ό,τι είναι, δεν ξέρετε πότε θα γυρίσουμε. Ναι, να κλείσεις απάντα στο σπίτι, να κλειδώσεις ρεύματα τέτοια. Όχι ρεύματα. Εγώ. Δεν ξέρουμε καν αν θα μπορέσουμε να φύγουμε. Είναι όλη η Ιταλία σε κόκκινη ζώνη. Μίλα, θέλω να ηρεμήσεις. Θέλω να μαζέψεις βαλίτσες. Θα μαζέψω. Ωραία. Με πανικό βάλεις το. Τι ωραία που περνάμε, κορίτσια. Εγώ δεν μπορώ να το πνεύσω. Ούτε εγώ. Από τη μάσκα. Δείξε λίγο και πως είμαστε. Με ανάγκασαν για να μην κολλήσουν. Ακριβώς. Δείξε λίγο πως είμαστε και με τις βαλίτσες. Ναι, εγώ είμαι πολύ βολικά εδώ πίσω γενικά. Πάρα πολύ. Με έχουν βολέψει. Ένας πανικός. Το όλο story ξεκίνησε το Σάββατο. Πότε κλείσαμε τα εισιτήρια, Σάββατο ή Κυριακή? Ωραία, Κυριακή. Παρακολουθώντας κάθε μέρα τα νέα κρούσματα, καταλαβαίνουμε ότι η κατάσταση πάει κατά διαόλου. Οπότε την Κυριακή το πήραμε απόφαση ότι δεν πρόκειται να ανοίξει κανένα πανεπιστήμιο και ότι σιγά σιγά θα αργοπεθάνουμε εδώ πέρα. Οπότε αποφασίσαμε να κλείσουμε τα εισιτήρια για να γυρίσουμε στην Ελλαδίτσα μας. Τόσο. Λοιπόν. Και για να γυρίσουμε. Οπότε να κλείνουμε από Κυριακή για Τετάρτη. Δευτέρα έρχεται η φίλη μας εδώ πέρα, η Δέσποινα, σπιτάκι μας. Βασικά από την Κυριακή δεν είναι στο σπίτι. Ωραία, από την Κυριακή ήταν σπίτι, Δευτέρα που συνέχισε να είναι στο σπίτι και να καθόμαστε όλες μαζί. Εκεί που καθόμαστε στα καλά του καθουμένου, βλέπουμε ότι έχουν ακυρωθεί πτήσει από Βόρεια Ιταλία προς Ελλάδα. Λέμε εντάξει, Βόρεια Ιταλία είναι, στο τσακ θα προλάβουμε την Τετάρτη να γυρίσουμε εμείς πριν τα κλείσουν όλα. Μετά από λίγο μας στέλνουν μηνύματα, πάλι στα καλά του καθουμένου, ότι μπήκε όλη η Ιταλία σε κόκκινη ζώνη. Το οποίο σημαίνει ουσιαστικά ότι απαγορεύεται να συγκεντρώνεσαι και είναι πολύ αυστηρά τα μέτρα, σε περιορίζουν πάρα πολύ για να κάνουν κάτι να περιοριστεί η εξάπλωση του ιού. Οπότε εμείς ξαφνικά καταλαβαίνουμε ότι σε λίγο, βασικά αυτό ήταν το main πρόβλημά μας, ότι όταν είσαι σε κόκκινη ζώνη είναι σαν καραντίνα, δεν μπορείς να βγεις και δεν μπορείς να μπεις στη χώρα. Οπότε λέμε τι θα κάνουμε, ξαφνικά βρισκόμαστε να παίρνουμε την πρεσβεία τηλέφωνο και μετά την Aegean, η οποία δεν μας το σήκωσε ποτέ. Εν τέλει να μην το πολυλογώ, πληρώσαμε τα κέρατά μας να αλλάξουμε τα εισιτήριά μας για να γυρίσουμε σήμερα το πρωί, Τρίτη πρωί, γιατί φοβόμαστε ότι την Τετάρτη θα έχουν ακυρωθεί οι πτήσεις και δεν θα μπορούσαμε να γυρίσουμε. Οπότε κακήν κακός, από εκεί που καθόμασταν καλά και βλέπαμε σιρούλα, μαζέψαμε ό,τι είχαμε και δεν είχαμε και γυρνάμε. Κυριολεκτικά. Εγώ δεν πολύ Και γυρνάμε χωρίς κανένα πανικό, φορώντας μάσκες και γάντια. Αυτά.
Όμως τότε θα μας αφήσουν να πετάξουμε, δεν ξέρουμε. Θα δείξω στη συνέχεια του vlog. Γεια! Λέω αν έχει και τη γάτα. Ακριβώς. Πού είναι η γάτα? Να τη γάτα. Κορίτσια, Γεια. δείξτε γάτια. Cheers, κορίτσια. Cheers. Πού είσαι? Cheers. Καλή μουνάτσα η κοπέλα. Τι κάνετε? Τι γάντια και τι μάσκες. Κάνει. Φινί. Άντε να φτάσουμε. Ανυπομονούμε να πατήσουμε σε Εγώ θέλω σουβλάι. πατριωτικά. Ανυπομονούμε να μας βάλουν καραντίνα. Ναι, αλήθεια. Να είμαστε στα Ελλάδα, ναι. Αγγίξαμε ελληνικό έδαφος. Γεια σας. Για το vlog. Το πλάκι. Μπαμπά, σου ήρθαμε. Σου ήρθαμε. Φτάσαμε. Έχω να πω ότι εδώ στην Ελλάδα είναι άξιοι της μοίρας τους. Δεν μας έκαναν κανέναν έλεγχο, ούτε καν θερμομέτρηση, τίποτα. Ο Μιρόκο. Φτάσαμε. Φτάσαμε σπίτι. Ας πληθούμε με. Δεν τώρα. Είμαι σε δύο πολύ ωραίες νέες κυρίες, τις αδελφές Μπαλτογιάννη, Μελίνα και Λένα, αν δεν κάνουμε λάθος. Άρτια αφιχθήσεις από την ταλέπορη Ιταλία. Βεβαίως η ταλέπορη είναι και η χώρα μας, λόγω του κορονοϊού, αλλά η Ιταλία είναι πολύ μεγαλύτερο το πρόβλημα. Χαίρετε κορίτσια, καλώς ήρθατε. Γεια σας. Πώς είστε, πώς αισθάνεστε που γυρίσατε πίσω, πιο ασφαλείς ή με αυτά που ακούτε αισθάνεστε ότι πρέπει να είστε αντίστοιχα προσεκτικές και στην Ελλάδα? Αισθανόμαστε πολύ τυχερές που προλάβαμε και γυρίσαμε αρχικά στην Ελλάδα. Αλλά επειδή χειροτερεύει σιγά σιγά και η κατάσταση και βέβαια εμείς είμαστε σε οικειοθελή καραντίνα για τώρα, για λίγο μέχρι να δούμε πώς θα πάει. Και είμαστε σπίτι, έχουμε μείνει σπίτι και δεν βγαίνουμε έξω για να μην εξαπλώσουμε αν έχουμε. Κορίτσια, πώς Οτιδήποτε. βιώσατε Ναι. την κατάσταση εκεί? Ήταν πολύ δύσκολα. Λάνα, τι κάναμε τώρα? Μόλις βγήκαμε στη τηλεόραση. Στη live ελληνική τηλεόραση, όχι ότι Greek TV μόνο. όχι μόνο. Όχι μόνο. Όχι μόνο! Καλέστε μας από ξένα κανάλια, παιδιά. Όσοι από τα ξένα κανάλια μας βλέπετε, μη φοβηθείτε. Εσύ, Πάρτε μας και εσείς. κανένας. Μη φοβηθείτε, θα βγούμε και στο δικό σου κανάλι, Ναι. αλήθεια. Πώς σου φάνηκε? Εντάξει, εγώ έχω ξαναβγεί σε ελληνική τηλεόραση, αλλά Ηλάνα, πες μας εσύ, πώς σου φάνηκε? Που είμαι και αρχάρη. Μόνο εμένα ουσιαστικά, γιατί εντάξει, εσύ το έχεις ξαναπεράσει. οπότε Εντάξει, δεν χρειάζεται να μιλάς τώρα. εγώ έχω μια άλλη εμπειρία. Ναι, βέβαια. I think. Λοιπόν, για μένα καλά μου φάνηκε σαν πρώτη εμπειρία. Θα μου πεις και εσύ βέβαια πώς you assessed me, ρε παιδί μου. Νομίζω ήμασταν πάρα πολύ cool. We are cool sisters. Cool. We are just cool like that. Just like that. We can help it. Είμαστε Κατάσταση. οι coronavirus experts. I guess. I guess. Give us το πτυχίο μας already. Νομίζω. Παρακαλώ. Θα βοηθούσε. We'll beg. Μιλήσαμε στο Μέγκα τώρα πριν λίγο για τον κορονοϊό και την εμπειρία μας πώς γυρίσαμε από την Ιταλία. Θα σας πούμε γι' αυτό λίγο τώρα. Όσα δεν είπαμε στο Μέγκα, no shade. Δεν θα τα λέμε όλα γιατί μετά δεν θα βλέπουμε το κανάλι μας.
Ακριβώς. Μας. Θέλω να σημειωθεί αυτό. Παίρνεις με το χέρι. Εγώ σιγά σιγά πλησιάζω. That was so cute. I know. That was so cute. It was. I Για πες, I love you too. Εμείς δεν φιλιόμαστε, φιλάμε στον αέρα για να μην έχουμε η μία του προσπουτσάει. Ναι, ακριβώς, όχι λόγω κορονοϊού, δεν είναι τέτοιο. We just love our skin. Ναι, we don't want to ruin it. Exactly. We are just weird like that. I know. Για πες, πώς ήταν η εμπειρία μας στην Ιταλία? Εντάξει, είναι αρκετά δύσκολα τα πράγματα γενικά στην Ιταλία. Εγώ στεναχωριέμαι πάρα πολύ εγώ. με το πώς είναι η κατάσταση στην Ιταλία. Νιώθω πάρα πολύ άσχημα γιατί είναι το δεύτερο μας σπίτι και πραγματικά αυτή τη στιγμή βιώνουν μια κατάσταση τραγική. Ακόμα και αν όλος ο κόσμος δεν έχει κορονοϊό, δεν λειτουργεί τίποτα. Είναι όλα κλειστά, γυμναστήρια. Αυτή τη στιγμή έχουν κλείσει τα πάντα εκτός από φαρμακεία και σούπερ μάρκετ. Που δηλαδή πώς μπορείς να ζήσεις έτσι? Και μένει σπίτι και αυτό σε πιάνει κατάθλιψη από ένα σημείο και μετά. Όσο χρονών και να είσαι. Και Δηλαδή αυτό, όχι μόνο με και- αυτούς τους νέους ανθρώπους και τους μεγάλους ανθρώπους. Και τα είναι έξοδα καταθλιπτικό των να μένεις ανθρώπων τόσο τρέχουν καιρό. ακόμα. Ναι, Οπότε και επίσης σκεφτεί αυτή τη στιγμή ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να δουλέψουν να πάρουν ένα εισόδημα. και πρέπει απ' την άλλη να πληρώσουν τους λογαριασμούς τους, ρεύμα, νερά. Και η οικονομία της Ιταλίας τώρα έχει πάει άστα να πάνε. Πέραν από αυτούς που έχουν τα ξενοδοχεία που τους ακύρωσαν όλες τις κρατήσεις τους πόσο καιρό πριν. Αλλά τώρα σκεφτείτε δεν πετάνε αεροπλάνα στην Ιταλία, δεν κάνουν shipping πράγματα στην Ιταλία. Δεν ξέρω, είναι μια εφιαλτική κατάσταση. Πραγματικά εύχομαι η Ιταλία να μπορέσει να το ξεπεράσει πάρα πολύ γρήγορα γιατί είναι πάρα πολύ κρίμα. Και πραγματικά θεωρώ ότι όλος ο κόσμος από όλες τις υπόλοιπες χώρες πρέπει να βοηθήσει πάρα πολύ γιατί είμαστε όλοι άνθρωποι και η Ιταλία αυτή τη στιγμή έχει ανάγκη όλο τον κόσμο. Ναι, και δεν είναι κανένα Υπάρχουν λάθος πάρα της πολλά Ιταλίας. GoFundMe Ναι, να βοηθήσετε. ναι, το ξέρω. Αλλά Και ναι, δεν είναι απαραίτητα λάθος της Ιταλίας. Εντάξει, ίσως μπορούσαν να είχαν κάνει καλύτερο χειρισμό για να μην ξεφύγει της κατάσταση. Αλλά από τη στιγμή που ξέφυγε, κάνουν και έκαναν ό,τι μπορούν για να το μειώσουν και, οι για να το ελέγξουν. νοσοκόμες, οι γιατροί που δουλεύουν Μέρα νύχτα, μέρα παιδιά. νύχτα για 2 εβδομάδες τώρα. Αυτό πώς γίνεται, πότε ξεκουράζονται αυτοί για να κάνουν καλή διάγνωση. Δεν ξέρω, πραγματικά. Πολύ δύσκολη κατάσταση. Είναι πολύ σουρεάλ, έτσι θα το χαρακτηρίζω, ζήσαμε πολύ σουρεάλ στιγμές. Εγώ όταν είδα ότι από τη μία μέρα στην άλλη αυξάνονται τόσο πολύ τα νέα κρούσματα με τέτοιο ρυθμό, λέω στο παπά και στη μαμά κλείνουμε να γυρίσουμε. Γιατί εγώ φοβόμουν ότι θα αποκλειστούμε στην Ιταλία. Όπως δυστυχώς βγήκε και η αληθινή, αλλά άμα το δείτε αναλογικά με την Κίνα, τα ποσοστά, η σύγκριση, πόσοι πεθαίνουν από τους νοσούντες, είναι πολύ ψηλότερα στην Ιταλία, δυστυχώς για κάποιο λόγο. Βασικά για το λόγο ότι είναι πολύ υπερήλικες, δυστυχώς. Οπότε ήταν ουσιαστικά 2 μήνες που δεν βγαίνω από το σπίτι και είναι αρκετά καταθλιπτικό αυτό. Ναι, και όχι μόνο αυτό, είναι και πολύ τρομακτικό όταν όλο αυτό γίνεται έξω και εσύ δεν πρέπει να ξέρεις μείνεις ότι- σπίτι και δεν έχεις κανέναν άνθρωπό σου κοντά σου. Εντάξει, είχαμε μία την άλλη, αλλά μόνο αυτό. Δηλαδή, και στην Ιταλία, επειδή πεθαίνει τόσο κόσμο, εγώ φοβόμουν πάρα πολύ να πάω σε νοσοκομείο. Δηλαδή, κάτι τύπα ξύλο γινότανε. Όχι κορονοϊό, το οτιδήποτε. Εγώ θα φοβόμουν να πάω στην Ιταλία. Και τώρα, αυτή τη στιγμή, έχουν φτάσει σε τέτοιου σημείο τα πράγματα. Όπου, αν συνεχίσουν να αυξάνονται με τέτοιου ρυθμού τα πράγματα, έχουν πει ανακοίνωση ότι θα διώχνουν του άλλου ασθενεί για να τρίτε αυτού που έχουν κορονοϊό. Γιατί δεν έχει τόσο νοσοκομεία η χώρα, δεν έχει τόσο προσωπικό, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν. Κυρώσει η Ελλάδα όλες τις πτήσεις από Βόρεια Ιταλία. Και λέω, ξέρω εγώ, εντάξει, μπορεί να κλείσουν και τσάλες και στο τσάκι θα προλάβουμε να γυρίσουμε. Αλλά το έλεγα σε ένα χιουμοριστικό τόνο. Δεν πίστευα ότι θα κυρώσουν όλες τις πτήσεις. Αλλά προοικονομία. Αλλά εν τέλει πολλά πράγματα προέβλεψα δυστυχώς. Μπήκε όλη η Ιταλία σε κόκκινη ζώνη. Ήμασταν σε μια βέβαιη κατάσταση. At this point, I'm hyperventilating. Γιατί καταλαβαίνω ότι υπάρχει πιθανότητα να αποκλειστούμε στην Ιταλία. Μιλήσαμε με πρεσβείες, με την Aegean, προσπαθούσαμε να μιλήσουμε. Καθόμασταν όλοι μαζί σπίτι. Λέω στη Δέσποινα, πήγαινε σπίτι σου και μάζεψε όλα σου τα πράγματα τώρα. Τρέχουμε εμείς να μαζέψουμε τα πράγματα και να καθαρίσουμε το σπίτι. Πακετάραμε τα πάντα μέσα σε ένα βράδυ. Φεύγαμε, λες και μας κυνηγάνε. Το οποίο είναι πάρα πολύ άσχημο όταν νιώθεις ότι αυτό είναι το σπίτι σου. Κοιμηθήκαμε καθόλου όλο το βράδυ για να τα πακετάρουμε όλα. Αυτή τη στιγμή δεν ξέρουμε πότε μπορούμε να γυρίσουμε. Το λένε ρευστά δυστυχώς.
Και αυτό δημιουργεί μια τρομερή αβεβαιότητα. Κοίτασαν όλοι λένε αυτές πανικοβλήθηκαν τόσο πολύ με το τέτοιο. Με την κόκκινη ζώνη, η ζώνα Ρώσα, στην Ιταλία. Ναι, γιατί ήμασταν πρωί-πρωί με μάσκες, γάντια και βάζαμε 45 βαλίτσες μέσα σε ένα smart. Και ένα γάτο. Και ένα γάτο. 200 ευρώ επιπλέον, τίποτα δεν ήταν σίγουρο της point και όλα άλλαζαν μεταξύ ωρών. Ήταν η τελευταία πτήση. Το βλέπεις στις ταινίες, ποτέ δεν περιμένεις ότι κάτι τέτοιο θα συμβεί σε σένα. Εν τέλει συνέβη και σε εμάς και έπρεπε να εγκαταλείψουμε το σπίτι μας για να γυρίσουμε. Πραγματικά πολλές χαρακτήρες αυτούς τους ανθρώπους, ήρωες. Ήρωες. Και όλα θα πάνε καλά εν τέλει, απλά θέλει υπομονή τώρα. Μακάρι να πηγαίνουν σύντομα καλά τα πράγματα. Stay safe, μείνετε σπίτι και προσέχετε και μακριά από παππούδες, γιαγιάδες και ομάδες ευπαθείς, immunocompromised, για να τους προστατέψουμε. Και δεν είναι μόνο δικό μας θέμα, δηλαδή εγώ ξέρω ότι άμα κολλήσω δεν θα πάθω τίποτα, αλλά δεν είναι μόνο δικό μας θέμα, πρέπει να σταματήσουμε αυτή την εξάπλωση για το καλύτερο όλων. Αυτά. Ο εγκλισμός στο σπίτι έχει και τα καλά του. Έχω φτιάξει 2 υπέροχα avocado toast και έχω εδώ την κουπίτσα που έχει εμένα, τη Μαριάντα και την Ηλιάνα που μας έκανε δώρο η Μαριάντα. Γεια σου, τι κάνεις? Mono, hit the road, Jack. Don't you come back no more. What do you say? Hit the road, Jack. Don't you come back no more, no more, no more, no more. Hit the road, Jack. Don't you come back no more, more. Θα γίνουμε και τραγουδίστρες αυτή την καραντίνα. Toda tu fuerza y que te corresponde. Y si se enteran que somos medio hermanos, sí. ¿Qué crees? La clave está en el entorno de Carla. Tengo que conseguir acercarme a ella. No te Ηλιάνα, εσύ παρακολουθείς lecture. Ναι, φαρμακολογία.